Την περίοδο της καραντίνας, όπως όλοι θυμάστε, ξεκινήσαμε ένα μαγειρικό blog που ονομάστηκε Alex Cooks at Home, το οποίο σχεδόν επιστρέφει. Και λέω σχεδόν γιατί αυτή τη φορά αλλάζουμε λίγο πορεία. Μετά από πολύ καιρό και πολλή σκέψη, αποφάσισα πως ναι, θα συνεχίσουμε με ιδέες που μπορείς να φτιάξεις στο σπίτι, αλλά κυρίως θα ανοίξουμε ένα παράθυρο γνώσης. Θα ψάξουμε το γιατί πίσω από τη μαγειρική. Γιατί κάτι λειτουργεί έτσι. Γιατί αποτυγχάνει. Γιατί ένα υλικό συμπεριφέρεται όπως συμπεριφέρεται. Αυτό το παιδικό γιατί είναι για μένα η βασική αρχή του μαγειρικού μου ταξιδιού. Πρώτο κεφάλαιο, οι μαμάδες σάλτσες. Η μαμά των σαλτσών, η οποία για μένα είναι η μαγιονέζα. Από πού προέρχεται το όνομά της? Η ιστορία της έχει δύο μυστήρες. Η πρώτη εκδοχή λέει πως η λέξη μαγιονέζα προέρχεται από τη Μαχών, μια πόλη στο νησί της Μινόρκα της Ισπανίας, όπου μετά τη μάχη του Μαχών το 1756, ο Δούκας του Ρουσελιέ λέγεται πως δοκίμασε εκεί μια τοπική σάλτσα. Και κάπως έτσι γεννήθηκε η σως μαχονέζ, που με τον καιρό μετατράπηκε σε μαγιονέζ. Η δεύτερη εκδοχή είναι καθαρά γαλλική και συνδέεται με το ρήμα μανιέ, που σημαίνει ανακατεύω. Και πράγματι, η μαγιονέζα όλη είναι ένα καλό ανακάτευμα. Από τι αποτελείται η μαγιονέζα? Παραδοσιακά, τα συστατικά της είναι κρόκος αυγού, λάδι, ξύδι λεμόνι, μουστάρδα, αλάτι και πιπέρι. Σήμερα όμως υπάρχουν εκδοχές με βραστούς κρόκους αυγού, με παστεριωμένα αυγά ή ακόμα και vegan μαγιονέζες, οι οποίες φτιάχνονται με γάλα σόγιας ή aquafaba. Η μαγεία πίσω της, η γαλακτοματοποίηση. Η μαγιονέζα είναι ένα γαλάκτωμα. Είναι δηλαδή η ένωση δύο υγρών που κανονικά δεν αναμειγνύονται, όπως το λάδι και το ξύδι. Αυτό γίνεται χάρη σε ένα γαλακτοματοποιητή, κάτι που γεφυρώνει το νερό με το λίπος. Ο φυσικός γαλακτοματοποιητής εδώ είναι η λεκιθίνη του κρόκου του αυγού και έχει δύο άκρα. Το ένα αγαπά το νερό, το άλλο το λάδι. Και έτσι τα ενώνει. Στις vegan εκδοχές αυτό το ρόλο παίζουν οι πρωτεΐνες της σόγιας. Τύπη της ημέρας. Γιατί η μαγιονέζα κόβει? Αν η μαγιονέζα δεν πίζει, αυτό οφείλεται κυρίως στο ότι τα υλικά δεν έχουν την ίδια θερμοκρασία, ή ότι ρίχνουμε πολύ γρήγορα το λάδι, ή ότι η συνταγή μας δεν έχει αρκετό γαλακτοματοποιητή. Υπάρχουν άλλοι φυσικοί γαλακτοματοποιητές? Η απάντηση είναι βεβαίως. Μουστάρδα, λεκιθίνη, ξανθάνη, γκόμα γκουάρ, καθώς και διάφορα άμυλα, όπως αυτό του καλαμποκιού ή της πατάτας, βοηθούν στη σταθερότητα μιας σάλτσας. Πώς μπορούμε να φτιάξουμε τη μαγιονέζα? Υπάρχουν τρεις βασικοί τρόποι. Ο ένας είναι με το χέρι, παραδοσιακά, ο δεύτερος είναι με ραβδομπλέντερ, ενώ ο τρίτος με το μίξερ. Φυσικά σήμερα υπάρχουν και μοντέρνες εκδοχές, όπως είναι η εσπούμα μαγιονέζα, στην οποία χρησιμοποιούμε σιφούν. Οι παραλλαγές της. Από τη μαγιονέζα ξεκινούν δεκάδες άλλες σάλτσες. Η ταρτάρ, για παράδειγμα, είναι μια σάλτσα που με βάση τη μαγιονέζα προσθέτει πίκλες, κάπαρη και μυρωδικά. Στη ρεμουλάντ προσθέτει ατζούγες, μουστάρδα και κάπαρη. Στη βέρτ, φρέσα βότανα. Στη μουσκετέρ, σαντιγί, κονιάκ ή μαδέρα. Ενώ στην κοκτέιλ μπορείς να βάλεις κέτσαπ, μπράντι και γούστερσάιρ σος. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε μας ένα like, γράψε ένα σχόλιο και πες μας τι άλλο περιμένεις να δεις. Ποιο άλλο μαγειρικό γιατί θες να βρεις εδώ στο Alex Cooks at Home. Καλή μας αρχή.